Πλάγια. Το γύρισμα εκεί όπου δεν καταφέρνει το συγκεντρική κάρτα. Και έχει δίκιο γιατί δυο φορές Τζι. Σέντρα του Κάλβο, κεφαλιά στο δοκάρι. Μεγάλη ευκαιρία για τον Άριο Γκαρσία στο τείχος. Γέμισμα και πέναλτι. Ο Καλόπλος. Ο Γκαρσία είναι ο Νέτο εκεί. Άρχισε τον Σιφάκη, ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ να προηγηθεί. Ο Ήβιτς εκτελεί, αλλά στα δίκτυα 1-0. Ο ΠΑΟΚ προηγεί. Εύστοχο χτύπημα απέναντι του Βλάνταν Ήβιτς στο κέντρο με πολύ δύναμη το σούτ από τον Σέρβο. Σκαρφαλώνοντας στα κάγκελα. Τώρα βλέπει κάρτα από τον Καλόπουλο. Μπάλα, φάουλ τώρα από το πρώτο ημίχρονο και ο Γκαρσία εκτελεί το φάουλ. Η μπάλα κάνει ένα γκέλ, βάζει το πόδι του Μουσλίμοβιτς και επιστρέφει στα γκολ. Από τον Ιανουάριο του 2009 είχε να σκοράρει από ένα παιχνίδι εδώ στην Τούμπα κόντρα στον Πανδρακικό και σήμερα 10 μήνες άλλη πλευρά των Κερκίδων. Τη στιγμή που όλοι οι συμπαίκτες του πανηγυρίζουν κοντά στην αιστεία στην οποία επιτεύχει τον γκολ από τον Μουσλίμοβιτς. Ο Γκαρσία πηγαίνει στην άλλη ποινιά. Έχει μπει μπροστά, φεύγει Πλάγια, ο Αράνο το ρίχνει κάτω και δείχνει το σημείο του πέναλτι και δείχνει αμέσως το σημείο του πέναλτι ο Καλόπλος. Και αυτό εδώ το μαρκάρισμα από τον Αράνο στον Βιερίνια. Το βλέπουμε στο ξεκίνημα του δευτέρου ημιχρόνου, 47ο λεπτό, η μπάλα στα δίκτυα και έπεσε σωστά ο Σιφάκης. 3-0 σε βάρος του αιωνίου αντιπάλου του. Βλέπετε ξανά έτσι το χτύπημα απέναντι του Βιτόλο. 3-0 στο 40 ο Κόκε. Νέα σέντρα ο Κόκε, δοκάρι δεύτερο για αντί την δεύτερη κίτρινη κάρτα για να αποβληθεί. Εδώ βλέπουμε ξανά το γκολ που πετυχαίνει ο Ζλάταν Μουσλίμοβιτς ύστερα από την πολύ ωραία πάσα του Φαντάκη, το 4-0. Κεφαλιά παραλίγο το αυτοκόλλο από τον Ασούτη. Ο Δώσος Σιφάκης απέκρουσε. Ο Νέτο εκτελεί, μπάλα στα δίκτυα 4-1 με το πολύ ωραίο